Θεωρούμε όλοι ότι είναι απίστευτο το γεγονός ότι σήμερα αποφεύγουμε στην αιωνιότητα έναν πολύ αγαπητό μας άνθρωπο, έναν φίλο και αδελφό. Αγαπητέ μου Άμπερ, ο Δέβης σήμερα από τα ψεύτικα πράγματα που ποτέ δεν αγάπησες στα ουράνια, στα αιώνια. Γι' αυτό επίτρεψέ μου μέσα από την καρδιά μου, ως πνευματικός σου πατέρας, ως φίλος και αδελφός όπως εσύ έλεγες πάντοτε, να σου απευθύνω δύο λόγια αγάπης, εκφράζοντας πιστεύω και όλον αυτό το λαό που κατακλείζει σήμερα αυτόν τον λαό και τα πέριξ αυτού. Ήσουν ξένος και έγινες δικός μας. Δεν σε εμπόδισε ούτε η γλώσσα, ούτε η νοοτροπία, ούτε η θρησκεία να αγαπήσεις τον τόπο και τα πρόσωπα. Νίκησες τις γεωγραφικές αποστάσεις και τις πνευματικές. Ξεπέρασες όλα τα εμπόδια και έγινες Έλληνας. Γεννήθηκες σε άλλη πατρίδα και σε πόλη μακρινή, αλλά ξαναγεννήθηκες στην ωραία μας Πάτρα. Θυμόσαστε την πατρίδα σου, μα η καρδιά σου κέρδισε, η καρδιά σου την κέρδισε η πόλη του Πρωτοκλήτου. Ήσουν παιδί πονεμένο. Γνώριζες από δυσκολίες γιατί τις σκέφτηκες από τα παιδικά σου χρόνια. Γι' αυτό μπορούσες να κατανοείς τον τόνο των ανθρώπων που εξαγνίζει και ομορφαίνει τη ζωή, που οραίζει τα πρόσωπα με τα μαργαριτάρια των δακρύων. Ήσουν παιδί πονεμένο, γι' αυτό και ατένιζες τον ουρανό με βεβαία την ελπίδα ότι θα τον κερδίσει. Ήξερες πολύ καλά τα λόγια του ποιητή, του πόνου το ψωμί, όποιος δεν έφαγε. Μόνο εκείνος δεν σας γνώρισε, ο ουρανή. Ήσουν φτωχός, γι' αυτό και πάλεψες να κερδίσεις τη ζωή. Κανείς δεν σου χάρισε κάτι. Το πρόσωπό σου είχε τα χαρακτηριστικά του βιοπαλαιστή. Η ματιά σου, την αποφασιστικότητα του αγωνιστή που άγγιζε τα όρια του ήρωα. Γι' αυτό και μπόρεσες να μιλήσεις με τους φτωχούς, τους καταφρονεμένους, με τους άνεργους και τους κατατρεγμένους. Μπόρεσες να συνεννοηθείς με τους πεινασμένους. Στην αρχή ίσως λίγοι σε κατάλαβαν. Όμως όσο περνούσαν οι καιροί και τα χρόνια, νίκησες και μπήκες στις καρδιές των πατρινών.